και στου μωρού τις φτέρνες φερώνες. Είχε πήξει σιδερένιες. Όταν ο γιος μου ο Ιδίπουσε μεγάλος μου έσπηρε παιδί, αναμετρώντας ύστερα το σφάλμα του και την παρακοή του στο θέλημα του Θεού. Ο λάμπουσα πέτρα, το φουσκωμένο κύμα αφήνοντας τη στήρου απ' τη σφινίκη στο νησί. Πελοπόννησος, ο κάλιστος της Ελλάδος τόπος. Μια περιοχή που διατηρεί ολοζώντανο και γεμάτο πραγματικό περιεχόμενο το χρώμα των περασμένων, χωρίς να αγνοεί το νόημα και το πνεύμα του σύγχρονου κόσμου. Ολόκληρη επικράτεια του μυθικού Πέλοπα, μια θαυμαστή σύνθεση φυσικού κάλους και ιστορικού μεγαλείου. Μια σύνθεση που γοητεύει και προκαλεί. Στο μέσο της Πελοποννήσου η λαμπερή γη. Αρκαδία, η Ακρόπολη της Ελλάδος. Ένας τόπος ανώθευτος και υποβλητικός. Μια συμφωνία από απέραντο πράσινο, ζωντανούς θρύλους και μνημεία μιας μακρόχρονης και πολυτάραχης ιστορίας. Η Αρκαδία των θεών και των ποιητών, της ιστορίας και της παράδοσης. Πανέμορφη και προκλητική. Κέντρο και ορμητήριο γνωριμίας με την αρκαδική γη, η Τρίπολη, η πρωτεύουσα του νομού. Η Τριπολιτσά της εθνεγερσίας, της πηγαίας λαϊκής έκφρασης και της υψηλής πνευματικής παράδοσης. Μια βόλτα στους δρόμους της πόλης μας ταξιδεύει στο πλούσιο παρελθόν της. Πευτικά δείγματα της πολυσήμαντης πορείας της Αρκαδίας
στεγάζονται στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Ένας πνευματικός πυρήνας που συντηρεί άσβεστη την ιστορική μνήμη. Το μουσείο περιλαμβάνει ευρήματα του αρκαδικού χώρου από τα νεολιθικά ως τα πρώιμα χριστιανικά χρόνια. Οι Αρκάδες θεωρούνται ως οι παλαιότεροι κάτοικοι της Πελοποννήσου. Αν και χωρισμένο σε φυλές, το μεγάλο έθνος των Αρκάδων είχε πάντοτε συναίσθηση της φυλετικής και θρησκευτικής του ενότητας. Η αρκαδική γη τροφοδότησε το ελληνικό πνεύμα με σπουδαίους δημιουργούς του λόγου. Από τον αρχαίο ιστορικό Πολύδιο ήσαμε τον Καριωτάκη, τον Ουράνη, τον Γκάτσο και τόσους άλλους. Ανεκτήμητη η προσφορά των Αρκάδων στις τέχνες και τα γράμματα. Η Τρίπολη αποτελεί σπουδαίο εμπορικό και συγκοινωνιακό κόμβο. Σε κάθε γωνιά της νιώθεις τον άνεμο μιας ανανεωμένης πολιτείας που ζει και αναπτύσσεται με ανθρώπινους κανόνες. Η Αρκαδία είναι περιοχή με πλούσια πολιτιστική παράδοση. Οι σημαντικότερες εκδηλώσεις συνδέονται με τις μεγάλες θρησκευτικές γιορτές. Είναι τυχερός ο επισκέπτης που θα βρεθεί στα μέρη της Αρκαδίας την ημέρα του Πάσχα. Όσοι αρέσκονται να ανακαλύπτουν την άγρια ορεινή φύση, ταξιδεύοντας παράλληλα σε χρόνους πολύ μακρινούς, δεν έχουν παρά να ανηφορήσουν βόρεια της Τρίπολης. Στις παρυφές του Μενάλου, μέσα σε ένα περιβάλλον γαλήνης και ηρεμίας, η γυναικεία μονή επάνω Χρέπας. Μια διαδρομή 1000 περίπου χρόνων πορείας και προσευχής. Πιο πάνω χωριά φορτωμένα με λαμπρές μνήμες, πετροχώματα αγώνων και θυσιών. Τόποι που ικανοποιούν απεριόριστα τις αισθητικές αναζητήσεις του οδηπόρου της αρκαδικής γης. Ο επισκέπτης της ορεινής Αρκαδίας σίγουρα θα θελήσει να προσκυνήσει τα χώματα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Λιμποβίση. Εδώ γεννήθηκε ο πρωτεργάτης της Παλιγενεσίας. Η Αρκαδία παραμένει πάντα κέντρο πανίσχυρο και τιμημένο στη συνείδηση των Ελλήνων. Αντίκρη, η ιστορική Αλωνίστενα, η γενέτειρα της μητέρας του γέρου του Μοριά. Ορμητήριο των Κολοκοτρωναίων στις μέρες του Μεγάλου Αγώνα.
στους γύρω τόπους, μύθοι και θρύλοι συμβιώνουν ακόμα με την άγρια φύση και τροφοδοτούν με γοητευτικές ιστορίες τη φαντασία των σύγχρονων. Ιστορίες για τον Πάνα, τον θεό της Αρκαδίας, για τον Πελασγό, τον πρώτο βασιλιά, για τον Λυκάωνα τον Αρκάδα. Σε τούτα τα μέρη, τα χνάρια του ελληνικού μύθου είναι ακόμα νοπά. Το ίδιο ενδιαφέρουσα και η Ανατολική Μαντινία. Σε κάθε γωνιά της ανεξίτηλα τα ίχνη της παλιάς Έγλης. Μονή Αγίου Νικολάου Βαρσών. Εδώ έχει ενδεφιαστεί ο νεομάρτυρας Δημήτριος που αποκεφαλίστηκε στην Τρίπολη στις 14 Απριλίου του 1803. Σημαντική πόλη κράτος της αρχαίας Ελλάδας, η ομερική Ερατινή Μαντινέη, γνωστή και από την περίφημη μάχη της Μαντινίας μεταξύ των Σπαρτιατών και των Θηβαίων, στην οποία τραυματίστηκε θανάσιμα ο στρατηγός και πολιτικός Επαμεινώνδας. Στην είσοδο του νομού τα ερείπια της αρχαίας Νεστάνης, ενός από τους 5 δήμους των Μαντιναίων. Στους πρόποδες του μικρού λόφου απλώνεται σήμερα ένα όμορφο κεφαλοχώρι που συντροφεύεται στη διαδρομή του μέσα στο χρόνο από το μοναστήρι της Παναγίας της Γοργοεπικόου. Ιστορικό μοναστήρι του 16ου αιώνα, αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου. Από την Αρκαδία δεν θα μπορούσε να λείψει ο μυστηριώδης κόσμος των σπηλαίων. Στο χωριό Κάψια, περίτεχνα σχήματα και πολύμορφοι συνδυασμοί συνθέτουν ένα σπάνιο γεωλογικό φαινόμενο. Ένα κομψοτέχνημα της φύσης με εξαιρετικά δημιουργήματα. Στο κέντρο της αρκαδικής γης το φυσικό κάλος ακτινοβολεί, εμπνέει και ατέλειωτα δημιουργεί. Μέναλο, το ιδεώδες τοπίο, η απόλυτη ομορφιά. Ένας απαράμιλος φυσικός παράδεισος, πηγή έμπνευσης ποιητών και ζωγράφων. Την Αρκάντια Έγκο. Η ιδέα που άνοιξε δρόμους στην ανθρώπινη σκέψη και έγινε αιώνιο σύμβολο. Από εδώ ξετυλίγεται το μακρύ νήμα του αρκαδικού ιδεώδους. Ένα πρωτότυπο σκέψης και πορεία ζωής που αναζητά μέσα από τη μοναδικότητά της αρκαδικής φύσης ανώτερες αξίες και ιδανικά. Κοντά στην αρχαία Ελιμία, το Λεβίδι. Πατρίδα των γονιών του Αλέξανδρου Παπαναστασίου, κορυφαίου πολιτικού που ανακήρυξε την πρώτη ελληνική δημοκρατία.
Στο ομώνυμο μουσείο, επιστολές, επιστημονικές μελέτες και προσωπικά αντικείμενα φέρνουν στο νου τις φωτεινές περιόδους της πολιτικής μας ιστορίας. Έξω από τον κύκλο των ιστορικών αναμνήσεων είναι αδύνατο να συλλάβει κανείς το πνεύμα και το ύφος της Αρκαδίας. Ορχομενός, πολυκράτος με έντονη παρουσία σε διάφορες περιόδους της αρχαιότητας. Η δεύτερη σημαντική αρκαδική πόλη μετά τη Μαντινία. Από την οχυρή αυτή θέση, οι βασιλείς του πολύμιλου Ορχομενού στην αρχαϊκή εποχή κατάφερναν να ελέγχουν την πολιτική ζωή της Αρκαδίας. Δύο μεγάλες δυνάμεις συντηρούν την ομορφιά της ορεινής Μαντινίας: η φύση και η ιστορία. Ψηλά στον Ολίγυρτο η μονή κοιμήσεως της Θεοτόκου της Κανδύλας. Στους γκρίζους τοίχους της οχυρώθηκε στα χρόνια της Οθωμανικής κατοχής η φλογισμένη ψυχή του έθνους, για να γίνει ο ιερός τούτος χώρος αιώνιο σύμβολο αντίστασης, χώρος εθνικής μνήμης και κατανυκτικής προσευχής. Στα βόρεια του νομού, ο ταξιδευτής όπου πορευτεί διαποτίζεται από αρχαία πνοή, βυζαντινό πνεύμα και γνήσια λαϊκή παράδοση. Στη Βλαχέρνα, το υπέροχο τοπίο συμπληρώνεται από την παρουσία των βυζαντινών μοναστηριών, της Αγίας Ελεούσας και της Παναγίας της Βλαχέρνας. Αρκαδικά προσκυνήματα που άντεξαν στη βαρβαρότητα των αλόθρησκων κατακτητών. Αντίκρη η Γορτινία, η αρχόντισσα της Αρκαδίας. Βιτίνα, ένα από τα ωραιότατα τουριστικά θέρετρα της Ελλάδας. Μια πραγματική οάση ξεγνιασιάς σε υψόμετρο 1050 μέτρων. Στο αρχαίο μεθύδριο όλα είναι υποταγμένα στο μέτρο και την αρμονία. Στη γύρω περιοχή, χωριά σημαδεμένα από το χρόνο, μα υπερήφανα για την προσφορά τους σε όλες τις μεγάλες στιγμές της Ρωμιοσύνης. Μαγούλιανα, το υψηλότερο κατοικημένο σημείο της Πελοποννήσου. Στα 1367 μέτρα, ένα θαυμάσιο θέρετρο με κτίσματα χαρακτηριστικά της αρχιτεκτονικής της Γορτινίας. Η Γορτινία θαρρείς πως είναι το σώμα κάποιου θεού με ψυχή και λόγο ελληνικό.
Στο δρόμο προς την αρχαία Ολυμπία, τα Λαγκάδια. Ένα κομμάτι της αρκαδικής γης που διατηρεί ανώθευτη την απόκρημνη αρετή του. Η τέχνη του λαγκαδιανού μάστορα σε όλο της το μεγαλείο. Εδώ και το αρχοντικό του Θεόδωρου Δηλιγιάννη, που διατέλεσε επανειλημμένα πρωθυπουργός της Ελλάδας σε καιρούς δύσκολους και ταραχώδεις. Σήμερα στα Λαγκάδια η ζωή κυλάει ήρεμα, ρυθμισμένη επάνω στον πανάρχαιο κανόνα της, την εργασία και την προκοπή. Βορειοδυτικά του νομού ξετυλίγεται το μακρύ νήμα της ιστορίας της ορεινής Βορτινίας. Έδρα μιας από τις βαρονίες του πριγκιπάτου της Πελοποννήσου, το κάστρο της Άκοβας. Πιο πάνω, πανέμορφα χωριά με τερίζια των κλεφτών στους ταραγμένους καιρούς της τουρκοκρατίας χαρίζουν στην περιοχή ένα μοναδικό χαρακτήρα. Κοντοβάζαινα. Σε τούτα τα μέρη η φιλοξενία και οι ανθρώπινες σχέσεις συντηρούν με ήθος την αξιοπρέπεια και την αγάπη. Πινελιά Γαλήνης, η τεχνητή λίμνη του ποταμού Λάδωνα, το οποίο ιδανικό για περιήγηση και απόλυτη ηρεμία. Η περιδιάβαση στη Βορτινία είναι ένα ταξίδι που αφήνει πίσω του ανεξίτηλες εικόνες. Δημητσάνα, η αρχαία Τεύθης. Προμαχώνας και λίκνο της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Αιώνιο σύμβολο τιμής, αντίστασης και θυσίας. Πνευματικό κέντρο του Μεγάλου Αγώνα, με ανεκτήμητη συμβολή στην αφύπνιση του γένους. Γενέτειρα ανδρών επιφανών. Πατρίδα του παλαιών πατρών Γερμανών και του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου. Στην παλιά σχολή στεγάζεται σήμερα η βιβλιοθήκη με σπάνιες και ειδικού ενδιαφέροντος εκδόσεις. Ο ταξιδιώτης της Δημητσάνας έχει την ευκαιρία να επισκεφθεί το πρώτο ανοιχτό μουσείο στη χώρα μας που αναφέρεται στην προβιομηχανική τεχνολογία.
Το υπαίθριο Μουσείο Υδροκίνησης του Λούσιου είναι ένα ευχάριστο ταξίδι στον ονειρικό κόσμο της παλιάς Γορτινίας. Μήλοι, μπαρουτόμηλοι, νεροτριβές, μαντάνια και νεροπρίωνα αναδύουν τον γεμισμένο αντίλαλο των χρόνων που πέρασαν. Ζωντανές μαρτυρίες ενός τρόπου ζωής και επαγγελμάτων που χάθηκαν στο αδιφάγο πέρασμα του χρόνου. Από τις αρχές του 16ου αιώνα αρχίζει τη μοναχική της πορεία η Μονή Εμιαλών. Στο λινό του μοναστηριού σκοτώθηκαν οι τελευταίοι κλέφτες της Πελοποννήσου. Ανάμεσά τους και ο Γιάννης Κολοκοτρώνης, αδερφός του γέρου του Μοριά. Τριγύρω χωριά δεμένα άρρηκτα με τη σύγχρονη ιστορία. Χωριά που κατέχουν την αθάνατη δόξα και την πάντα εξανανιωμένη ανάμνηση της μεγάλης προσφοράς. Στη θέση του αρχαίου υψούντος η στεμνίτσα. Σε κάθε γωνιά της ατόφια και ακατάλητη η αγνότητα του τοπίου και η στερεότητα του πηγαίου λαϊκού πολιτισμού. Οικισμός φιλόξενος, δεμένος αρμονικά με το χαρακτήρα της Γορτινίας. Ένα θαυμάσιο εργαστήρι που συνεχίζει με επιτυχία την παράδοση, η Σχολή Αργυροχρυσοχοΐας. Ξακουστεί στεμνιτσιώτες τεχνίτες για τα περίφημα κοσμήματα. Χαρακτηριστικό της στεμνίτσας ο μεγάλος αριθμός των μεταβυζαντινών ναών. Το μοναστήρι της Ζωοδόχου Πηγής υπήρξε η έδρα της πρώτης Πελοποννησιακής Γερουσίας τη χρονιά της Εθνεγερσίας. Στο Λαογραφικό Μουσείο ξαναζεί κανείς θαυμάσιες στιγμές, συντροφιά με την ιστορία και την παράδοση, την τέχνη και την ομορφιά. Ένα από τα αρτιότερα ελληνικά λαογραφικά μουσεία. Από τα ομορφότερα φαράγγια της Ελλάδας, ο μυθικός Λούσιος.
η αρκαδική παράδοση θέλει τη Ρέα, βοηθούμενη από τις νύμφες Αγνό, Θησόα και Νέδα, να λούζει στα νερά του ποταμού το μικρό Δία. Ένα τοπίο μοναχικό και αυστηρό, διαποτισμένο με ένα βαθύτατο νόημα ανάτασης. Κυρίαρχο σημείο ιεροσύνης, το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου, φωλιασμένο στους βράχους από το 1167, στέκει αγέροχο και επιβλητικό, προσφέροντας στους προσκυνητές του μοναδική θέα. Ένας κόσμος παραδομένος στη μαγεία της φύσης και της σιωπής. Το φαράγγι του Λούσιου είναι ένα φυσικό μουσείο εκκλησιαστικής τέχνης, διάσπαρτο από βυζαντινά μοναστήρια και ασκηταριά. Κυβωτή της Ορθοδοξίας και της Ρωμιοσύνης στους δύσκολους καιρούς της τουρκοκρατίας. Μονή Φιλοσόφου, το πρώτο κοινόβιο μοναστήρι. Χώρος που μεγαλούργησε σε διδαχή και πρίκησε τον ανθρώπινο νου με την έγκλη της θεϊκής σοφίας. Ένα από τα παλαιότερα και σημαντικότερα βυζαντινά μνημεία της Πελοποννήσου, το κρυφό σχολιό. Η κάθε πέτρα του ιστορεί την επιγής οδηπορία του Θεανθρώπου και τη φλόγα της Ρωμιοσύνης για μάθηση και ελευθεριά. Εδώ έμαθαν τα πρώτα τους γράμματα πατριάρχες και μητροπολίτες, μεταξύ των οποίων ο πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος και ο παλαιόν πατρών Γερμανός. Κάπως απόμακρη η Μονή Καλαμίου, ασκητήριο μοναχικών ψυχών και καταφύγιο κατατρεγμένων στα χρόνια της μακραίωνης σκλαβιάς. Τον υπέροχο κόσμο του Λούσιου συμπληρώνουν τα ισοδομικά τείχη της αρχαίας Γόρτινας, όπου βρίσκεται και το φημισμένο ιερό του Ασκληπιού. Κρίκος του χτες με το σήμερα, το ελληνικό, χωριό ήσυχο και ανέμελο, αφημένο στη σαγίνη των Απολώνιων ήχων των νερών του Λούσιου. Στη Γορτινία η τέχνη στηρίζεται στη λαϊκή έμπνευση, την έμπνευση του Λαγκαδιανού μάστορα που αποθανατίστηκε σε πέτρινα δημιουργήματα μοναδικά και αξεπέραστα. Στη θέση της αρχαίας Βρένθης
ένα θαυμάσιο δομημένο περιβάλλον πιστοποιεί τις αστήρευτες δημιουργικές δυνάμεις του αρκαδικού λαού. Καρύτενα, από τα σημαντικότερα κάστρα της Πελοποννήσου. Αρχηγείο και ορμητήριο του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη σε όλη τη διάρκεια του Ιερού Αγώνα. Το μυστικό της αρκαδικής γης είναι η αρμονία των αντιθέσεων. Απέναντι στη γοητεία της άγριας γορτινιακής φύσης, στο βάθος του ορίζοντα, η έφορη πεδιάδα προβάλλει τις δικές της ιδιαιτερότητες. Η μεγάλη πόλης που ίδρυσε ο Επαμεινώντας, η πρωτεύουσα του κοινού των Αρκάδων. Τα λιγοστά ερείπια είναι αρκετά για να θυμίζουν τον πρωτοποριακό σχεδιασμό του αρχαίου οικισμού. Μεγαλόπολη, η σημερινή πρωτεύουσα της ομώνυμης επαρχίας. Πόλη ήρεμη και ευχάριστη, με μεγάλη συμβολή στην ανάπτυξη της εθνικής οικονομίας. Πολύ κοντά στη Μεγαλόπολη τα ερείπια της αρχαίας Λυκόσουρας, της αρχαιότερης από τις πόλεις που υπήρξαν ποτέ πάνω σε υπηρωτική ή νησιώτικη γη, της πρώτης πόλης που είδε το φως του ήλιου και χρησίμεψε ως υπόδειγμα για τη δημιουργία άλλων πόλεων. Στους αρχαίους χρόνους, το ιερό της Δέσποινας ήταν το πιο σημαντικό κέντρο λατρείας των Αρκάδων. Λύκειον Όρος, το ιερό όρος των αρχαίων Αρκάδων, ο Όλυμπος της Πελοποννήσου. Κατά την αρκαδική παράδοση, κάπου εδώ γεννήθηκε ο Δίας και σε μια από τις κορυφές του συνευρέθηκε με την κόρη του Λυκάωνος Καλιστό για να γεννηθεί ο Αρκάς, ο γενάρχης των Αρκάδων. Είναι πολλές οι περιοχές της Μεγαλούπολης που αξίζει κανείς να επισκεφτεί. Το Ίσαρι είναι μια από αυτές. Μοναδικό αξιοθέατο στην άκρη του χωριού, η Αγία Θεοδόρα, το πιο παράξενο εκκλησάκι της Ελλάδας με τα 17 πουρνάρια στη στέγη του. Η περιπλάνηση στην επαρχία Μεγαλόπολης είναι αρκετά πλούσια σε εμπειρίες. Όποια διαδρομή και αν επιλέξει κάποιος, τον περιμένουν χωριά που ανασένουν ακόμη στο ρυθμό της βουνίσιας γνησιότητας. Πάνω στα ερείπια των αρχαίων Λεύκτρων, το Λεοντάρι, θαυμάσιος οικισμός με πολλές αξιόλογες υστεροβυζαντινές εκκλησίες. Στο νοτιότερο σημείο του νομού ξεπροβάλλει η ευχάριστη έκπληξη του Ταΐγετου.
στη θέση της αρχαίας Άμφιας το Δυράχη. Από τα πιο όμορφα ορεινά χωριά της μεγαλόπολης. Ορμητήριο του Παπαφλέσσα στα χρόνια της Εθνεγερσίας, η ιστορική μονή της Ρεκίτσας. Ο ταξιδευτής του ταΐγε του αξίζει να επισκεφτεί το φαράγγι του Κουβαρά. Σε τούτα εδώ τα μέρη, η φύση και η Ορθοδοξία κρατούν γερά τα μετερίζια του αρκαδικού μεγαλείου. Ιερά Μονή Αγίου Νικολάου Καλτεζών. Ανεκτήμητο κοιμήλιο το Ευαγγέλιο, πάνω στο οποίο ορκίστηκαν κατά την ιδρυτική συνεδρίαση την άνοιξη του 1821 τα μέλη της πρώτης Πελοποννησιακής Γερουσίας. Σε όλη τη διάρκεια της Εθνεγερσίας, οι Αρκάδες κράτησαν ψηλά τη σημαία του ξεσηκωμού. Η άλωση της Τριπολιτσάς στις 23 Σεπτεμβρίου του 1821 θεωρείται ως η πρώτη επιτυχία της επαναστατημένης Ρωμιοσύνης που προσδιορίσε και την κατοπινή έκβαση του αγώνα. Βαλτέτσι. Εδώ η ελληνική συνείδηση αφυπνίζεται και οξύνεται, καθώς η ιστορία και η δόξα παραμένουν ολοζώντανες. Παλάντιο, αρχαία αρκαδική πόλη, από την οποία λέγεται ότι ξεκίνησαν Άπικοι που ίδρυσαν τη Ρώμη. Στην Αρκαδία, χώροι ιστορικών αναμνήσεων και θαυμαστοί ερειπιώνες συγκλονίζουν με το αλωτινό μεγαλείο και το πολυδύναμο δίδαγμά τους. Μια από τις ισχυρότερες πόλεις κράτη της αρχαίας Αρκαδίας, η Τεγέα. Από τα μεγαλοπρεπέστατα μνημεία της Πελοποννήσου, ο ναός της Αλέας Αθηνάς, έργο του περίφημου Παριανού γλύπτη Σκόπα. Από τους πιο ευχάριστους τόπους της Μαντινίας, η σημερινή Τεγέα. Στις αίθουσες του Αρχαιολογικού Μουσείου, τα ευρήματα της περιοχής μας ταξιδεύουν από τους προϊστορικούς χρόνους ως και τη Βυζαντινή περίοδο. Κοντά στην αρχαία αγορά το θέατρο. Στο κύλο του η εκκλησία της Επισκοπής συνεχίζει το ταξίδι στο χρόνο της Βυζαντινής Βασιλικής, Μητρόπολης του Μεσαιωνικού Νικλείου.
Ολυμπιακή πλάκα. Εδώ αποφασίστηκε από τη Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή να μεταφέρεται η Ολυμπιακή φλόγα κάθε 4 χρόνια από την αρχαία Ολυμπία στη διοργανώτρια χώρα. Το μεγάλο θέλγητρο της Αρκαδικής γης είναι η υπέροχη πολυμορφία της. Σε έναν θαυμάσιο βιότοπο έχει εξελιχθεί η λίμνη Τάκα. Πανέμορφο τοπίο που διευκολύνει την ανοιξιάτικη μετανάστευση πολλών παριδάτινων πουλιών. Η Ελλάδα είναι η χώρα που δοξάζονται οι αντιθέσεις. Ο κανόνας αυτός βρίσκει τη μεγαλειώδη έκφρασή του στην κινουρία. Πύλη εισόδου στον υπέροχο κόσμο της, το χωριό Άνω Δολιανά. Γνωστό από τη μάχη των λίγων κατά των πολλών. Οικισμός που γνώρισε καταστροφές και λαιλασίες, ο οποίος ωστόσο άντεξε στη βαρβαρότητα και το χρόνο για να γίνει ένας όμορφος τόπος και ζωντανή εστία ιστορικής μνήμης. Στις πλαγιές του Πάρνονα ο επισκέπτης θα ανακαλύψει το χρονικό μιας μεγάλης πορείας Άγιων Μορφών που ασκήτεψαν εγκαταλείποντας άλλοι μέγιστα αξιώματα και άλλοι την εγκόσμια συνείδησή τους. Μια όαση ηρεμίας και περισυλλογής, το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Η καταστροφική πυρκαγιά του Ιμπραήμ μόνο για λίγο καιρό μπόρεσε να ανακόψει την ορθόδοξη και εθνική δράση του. Ένας πραγματικός παραθεριστικός παράδεισος, ο Άγιος Πέτρος. Υπέροχο χωριό που προσφέρει φιλοξενία και ζεστασιά στους ταξιδευτές που αναζητούν τη γαλήνη του βουνού. Τα παλιά πυργόσπιτα φέρνουν στο νου τις δυσκολίες της ζωής των Αγιοπετριτών στα χρόνια που πέρασαν. Χαμένοι μέσα σε ένα δάσος από δεντρόκεδρα από τις αρχές του 16ου αιώνα, η Μονή Μαλεβής. Από τα πιο φημισμένα γυναικεία μοναστήρια της Κινουρίας, αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου. Σε όλη τη διάρκεια της εθνεγερσίας χρησιμοποιήθηκε ως νοσοκομείο και πρόσφερε τη θαλπορή του στους τραυματίες του Μεγάλου Αγώνα. Βιγλάτορας ασυνήθιστων συνδυασμών, ο μαγευτικός Πάρνονας. Παντού νερά διάφανα και ολόδροσα, πηγές γεμάτες φως και ζωή. Στις πλαγιές του γραφικά χωριά με χρώματα και συνήθειες που έρχονται από πολύ μακριά. Ο αρχοντικός πλάτανος, ιδανικό θέρετρο για καλοκαίρι και χειμώνα.
σε μια από τις ψηλότερες κορυφές του Πάρνονα, η Καστάνιτσα. Οι παλιοί ασβεστάδες φρόντισαν και έδωσαν ξεχωριστό χρώμα στο πανέμορφο χωριό τους. Από εδώ ξεκινούν το ταξίδι τους τα περίφημα κάστανα της Αρκαδίας. Στη θέση ενός από τα προάστια της βυζαντινής πόλης του Ρέοντα, ο Πραστός, η παλιά πρωτεύουσα της Κινουρίας, με τα μοναδικά αριστουργήματα της παραδοσιακής τσακώνικης αρχιτεκτονικής. Από τις πιο όμορφες και θελκτικές διαδρομές της Κινουρίας είναι αυτή που διασχίζει τον Πάρνονα και οδηγεί στο υψηλότερο χωριό. Κοσμάς, το χωριό των Χτενάδων. Καταφύγιο για όσους επιθυμούν να νιώσουν στις διακοπές τους απομονωμένοι κοντά στη φύση. Η Κινουρία είναι μια περιοχή που συντεριάζει την αυθονία της βλάστησης με τον πλούτο του ιστορικού ενδιαφέροντος. Την ομορφιά του δασωμένου βουνού με το θέλγητρο της ολοφώτινης θάλασσας. Κοντά στην αρχαία Ανθήνη, το παλιό Άστρος. Η πλούσια ιστορία του αποτυπώνεται ανάγλυφη στο μεσαιωνικό κάστρο του. Φρουρός και μάρτυρας της περιπετειώδους διαδρομής του. Το παράλιο Άστρος αποτελεί σήμερα έναν από τους πιο ελκυστικούς τουριστικούς προορισμούς της Πελοποννήσου. Ο παραθεριστής της Κινουρίας αξίζει κάποιο απογευματινό να περιπλανηθεί στους γύρω ιστορικούς τόπους. Το αγροκήπιο Καριτσιώτη πέρασε στην ιστορία από τη δεύτερη εθνοσυνέλευση που έγινε εδώ την άνοιξη του 1823. Μέσα σε ένα ήρεμο και φωτεινό τοπίο, η Μονή Λουκούς, γυναικείο μοναστήρι του 12ου αιώνα. Η διαδρομή στο χρόνο του ιστορικού μοναστηριού υπήρξε περιπετειώδης. Φράγκοι, Ενετοί και Τούρκοι προσπάθησαν στις περιόδους της κυριαρχίας τους να το αφανίσουν. Η Μονή Λουκούς
άντεξε στις επιθέσεις των αλόθρησκων και παρέμεινε φάρος της ορθόδοξης πίστης. Κοντά στο μοναστήρι, τα ερείπια της αρχαίας Εύβας, πόλης που γνώρισε μεγάλη φήμη στα ύστερα χρόνια της Ρωμαιοκρατίας. Εδώ, ό,τι έχει απομείνει από την πολυτελέστατη έπαυλη του Ηρόδου του Αττικού. Μέσα σε μια αδιάλειπτη εναλλαγή του γαλάζιου και του πράσινου, τα παράλια της Αρκαδίας. Αμμουδερές ακρογιαλιές, βοτσαλωτές παραλίες και γραφικοί οικισμοί απαντούν με νόημα σε όσους αναζητούν στις καλοκαιρινές τους διακοπές τη γαλήνη και την ξυγνιασιά. Από τις ωραιότερες πλάζ της Πελοποννήσου που έχει εξελιχθεί σε ευχάριστο τουριστικό κέντρο, η παραλία Τυρού. Λεωνίδιο, ο κήπος του Διόνυσου. Η επίσκεψη στην πρωτεύουσα της Κινουρίας είναι ένα όμορφο ταξίδι στο χτες. Στα στενά δρομάκια του, η ιστορία και η παράδοση της περιοχής συμπορεύονται με τους λόγιους και τους ποιητές της. Στο Λεωνίδιο, οι άνθρωποι δεν έχουν απαρνηθεί την παλιά ευγένεια και αρχοντιά τους. Στους αυλόκηπους ακούγονται λέξεις άγνωστες. Είναι η περίφημη τσακώνικη διάλεκτος, σπουδαίο μνημείο της αρχαιολογικής κληρονομιάς. Παράδεισος κηπευτικών η Μητρόπολη της Τσακωνιάς. Εδώ ανθούν οι βιολογικές καλλιέργειες. Στην Ανατολική Αρκαδία η φύση σκορπάει μέσα από την παλέτα της εικόνες σπάνιας ομορφιάς. Σε μικρή απόσταση από το Λεωνίδιο, γατζωμένο 4 αιώνες τώρα, το γυναικείο μοναστήρι της Παναγίας της Έλωνας. Ιερός τόπος προσκυνήματος για όλους τους Πελοποννήσιους. Αρκαδία, μια γωνιά της Ελλάδας με σπάνιες ιδιαιτερότητες. Ένας τόπος μυθικός, απροσδόκητος και λαμπερός, όπως η διαδρομή της μέσα στο χρόνο.